Κύριο και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν, εν ονόματι Κυρίου έξω Πάτερ. Δόξα και Αγία και ομοσία, και ζωία και διαιρέτω τριάδι, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εγώ εκοιμήθη και ύπνος εξηγέρθησα και κήρυξα την κρυψετέ μου. Κύριε, μη το θυμώσου ότι έξι να μην δεν τη οργή σου παιδεύσεις με, ότι τα βέλη σου επάκρισαν και υποστήριξάς μου τα μετασχείες σου. Ουκ έστιν διέστησε της αρκή μου από προσώπου της οργής σου, ουκ έστιν ειρήνη της οστέης μου από προσώπου των αμαρτυρών. Ότι αν εμμονία μου υπερήραν την κεφαλή μου η φορτίων βαρύ, ευαρύνθησαν επεμέ, προσώδησαν και εσάντησαν μονοπές μου από προσώπου της αφροσύνης μου. Ταλαιπώρησαν και κατεκάμφθηνε ως τέλους όλη την ημέρα στην τροπάζων εμπορευόμενοι. Ότι εξώαν δεν πλήστησαν εμπαλμάτων, και ουκ έστιν διέστησε της αρκή μου, κακόθηκε και ταπεινώθηκε ως χόδρα, οριόμενο προς στεναγμού της καρδίας μου. Κύριε, εναντίον μου πάσχε η επιθυμία μου, του στεναγμός μου από σου καπεκρινή. Η καρδία μου ταράχθηκε για την υπέρβη ισχύς μου και το φως των οφθαλμών μου και αυτό ουκ έστιν ποτέ μου. Οι φίλοι μου και οι σύντομοι μου της αναδίας μου νίκησαν και έστησαν. Ο δε Ιησούς απεκρίνατο αυτής λέγον.
και πονηρός ζηλότυπος, δώρον αξιοθεόν λογοπραγήν, διού φιλεσίαν ελήθη αμαρτημάτων, καπηλέγοντο δίνος Ιούδας, ειν φιλόθεον χάριν, εις ετών ζητών ημών Χριστέ ο Θεός, και σώσον ημών.
και πρωτοκορυφαίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου, που και η ιδρυτού της Εκκλησίας Σιμών και Παύλου των Αγίων Αποστόλων του Αγίου Ενδόξου του Ιωάννου του Αναστασίου του Ναυτιλιέρους, Λεωνίδου του Νεφιδάτου, των Αγίων Αποστόλων Πέτρου, του Αρχιεπισκόπου Άρχου του Σταυματικού, των Αγίων Ενδόξων και Καλλιτικών Μαρτύρων Ονοσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατρών Ιακίνου και Άδης, των Αγίων Ενδόξων Ηρωδίωτος, Αγάπη, Ρούφου, Φλέπονος, Ασυντρίκου, Ερμού και Κεραιστίνου Πάπα Ρώμης, όλων την Ιεράν μην εντελούμεν, και πάντων των Αγίων ελέηση και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ρήμων Θεός, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάς να φυλάξει πάντα σε εμάς, καλό και ευλογημένο σήμερα μας όλους, αγαπητοί μου αδελφοί, καλό υπόλοιπο της Αγίας και Μεγάλης Εβδομάδος, εν ειρήνη, εν αγάπη